νύχτα εάν δεν ληφθούν μέτρα και δεν προληφθεί ο θάνατος. Αναφέρθησαν λοιπόν ότι αυτή, περιστατικά αυτής της νόσου στην Αγγλία. Στον Γκλόστερ της Αγγλίας πέθανε μια 45χρονη μητέρα. Μία άλλη μεγαλύτερας ηλικίας, 68 χρονών, ένιωσε συμπτώματα μέσα στο τρένο και σε 20 λεπτά, ενώ επέστρεφε από ένα ταξίδι στη Σκωτία, απέθανε. Είπαν οι επιστήμονες ότι αυτή η αρρώστια οφείλεται σε έναν ιό σαρκοβόρο που τρώει την σάρκα και αποτελεί μεταλλαγή του στρεπτοκόκκου της ομάδας Α. Μεταλλαγή λοιπόν ενός στρεπτοκόκκου που δέχεται την επέμβαση ενός ιού, δηλαδή ένας στρεπτόκοκκος που υπάρχει στους πιο πολλούς ανθρώπους στο λαιμό και είναι ιάσιμος αυτός ο ιός. Όταν αναμειχθεί αυτός ο κόκκος του στρεπτοκόκκου, το βακτηρίδιο του στρεπτοκόκκου, όταν αναμειχθεί με έναν ιό, τότε επέρχεται αλλαγή στο DNA. Ο ιός γαντζώνεται λοιπόν στο βακτηρίδιο του στρεπτοκόκκου και φέρνει την αλλαγή του βακτηρίδιου, την μεταλλαγή, και το βακτηρίδιο λοιπόν του στρεπτοκόκκου που ήταν ιάσιμο πριν γίνεται απειλητικό για τον οργανισμό και παράγει τοξίνες που δηλητηριάζει το αίμα, και επομένως αυτές οι τοξίνες τρώγουν τις σάρκες του ανθρώπου και σε 24 ώρες επιφέρουν τον θάνατο εάν δεν προλάβει κανείς να λάβει τα μέτρα της θεραπείας. Χαρακτηρίζεται αυτή η αρρώστια αλλιώς ως νεκροτική φασιίτιδα ή στρεπτοκοκκική γάγγρενα και φέρνει συμπτώματα περίεργα ώστε να νιώθει κανείς ότι έχει πάσχει από κάποια λίμωξη. Παρουσιάζει φλικτενώδη και σκούρα κοιλίδα. Μας θυμίζει τις φλικτίδες αναζέουσες της έκτης πληγής του Φαραώ στην Αίγυπτο. Παρουσιάζει διάρρεια, έμετους, υψηλό πυρετό, υπνηλία και τα κόπουσε και τα τιάφτα. Αυτή η πληγή λοιπόν, η νέα πληγή του Φαραώ, βλέπουμε ότι δεν κάνει διάκριση αλλά τρώει και μικρά παιδιά, όπως μας έδειξαν στις 26 Μαΐου του 1994, εφέτος, κατέφαγε και το μικρό αυτό παιδάκι, το αθώο αυτό πλασματάκι, το κατέφαγε αυτή η αρρώστια και το σκότωσε, τον Ρος Κούτσμαν. Αυτή η αρρώστια έκανε την εμφάνισή της, η νέα πληγή του Φαραώ στην Αγγλία, τον Μάιο, όπως αναφέραμε, και ανακοινώθηκε στις 24, και μέσα σε λίγες μέρες μας πληροφόρησαν, φερειπίν στις 26, μετά από δύο μέρες, μας πληροφόρησαν ότι δεκάδες θύματα έπληξε η αρρώστια με δεκάδες θύματα τη Βρετανία, την Ολλανδία, τη Γερμανία, την Νορβηγία, την Ισλανδία, το Βέλγιο, την Ελβετία και τη μακρινή Νέα Ζηλανδία. 8 χώρες ανακοινώθηκε σε δύο μέρες ότι πάσχουν από αυτήν την αρρώστια. Και το σαρκοβόρο αυτό βακτηρίδιο τρώγει συνέχεια τις άρκες των ανθρώπων. Στην Ολλανδία 132 προσβλήθηκαν και 21 είχαν πεθάνει στις 26 Μαΐου. Στην Βόνη, στη Γερμανία, 30 έως 40 κρούσματα κάθε χρόνο αυτής της πληγής του Φαραώ. Στην Νορβηγία, στις πρώτες 19 εβδομάδες του χρόνου αναφέρθηκαν συνολικά 11 περιστατικά αυτής της αρρώστιας και ανάλογα θύματα. Ομοίως στην Ισλανδία, Νέα Ζηλανδία, το Βέλγιο, 17 περιπτώσεις αυτού του σαρκοβόρου βακτηρίδιου, και στην Ελβετία πάλι παρόμοια περιστατικά. Μας απασχολούσαν οι εφημερίδες λοιπόν όλο το τρίτο δεκαήμερο του Μαΐου με αυτό το φωνικό βακτηρίδιο, το οποίο απασχόλησε και την Αυστρία και την Γαλλία με σειρά θυμάτων. Οπότε πάμε και στην Αμερική, όπως μας ανακοίνωσαν στις 28 Μαΐου, πέθαναν εκεί 450 από το βακτηρίδιο στις Ηνωμένες Πολιτείες. 450 στις Ηνωμένες Πολιτείες, φαίνεται πιο αμαρτωλή η Αμερική. Από εκεί ξεκινούν όλες οι βρωμιές,
Όλες οι βρωμιές που μας τις φέρουν και εδώ στην πατρίδα μας. Βέβαια δεν πάει πίσω και η Ευρώπη, η Δυτική Ευρώπη. Κατ' οι Γαλλίες, κατ' οι Γερμανίες, κατ' οι Αγγλίες, με τον κυνηδισμό, τον σοδομισμό, τα εγκλήματα, τα φοβερά αυτά αδικήματα που διαπράττουν και εις βάρος ολοκλήρου της χώρας μας, της πατρίδας μας, που λησμονούν τις γενοκτονίες κατά των Αρμενίων, κατά των Κυπρίων, κατά των Ιουγκοσλάβων, κατά των Βορειοπυρωτών, κατά των Αρμενίων, κατά των άλλων του Ευξήνου Πόντου λαών, κατά των Κούρδων. Ποιος ενδιαφέρθηκε για αυτά τα εγκλήματα? Και μετά λέμε, γιατί οργίζεται και ο Θεός, όχι με οργήν ανθρώπινη, αλλά με θείαν, θα λέγαμε, δικαιοσύνη, να τιμωρήσει αυτούς τους κακούς, οι οποίοι δεν νοούν να γνωρίζουν δίκαιον και αγάπη και να οδηγούν τον άνθρωπο στην ισότητα, στην τιμιότητα, στην ελευθερία, στην ειρήνη. Αποτελούν απειλή για τον κόσμο οι κακούργοι αυτοί γκάγκστερ της Αμερικής και της Ευρώπης, οι μεγάλοι εγκέφαλοι που σπείρουν τους πολέμους, σπέρνουν τις αρρώστιες στον κόσμο με την άσωτη ζωή τους και μας κουβαλούν και στην πατρίδα μας όχι μόνο τα ήθη και τα έθιμα της διαφθοράς, αλλά και τις αρρώστιες τους. Το βακτηρίδιο λοιπόν αυτό το χαρακτήρισαν ως πυράνχα. Ξέρουμε ότι υπάρχουν κάποια ψάρια σαρκοβόρα που αν πέσει κανείς στο νερό και έχει αυτά τα πυράνχα, μέσα σε λίγα λεπτά τον έχουν ξεκοκαλίσει. Του τρώγουν τις σάρκες τους. Το βακτηρίδιο λοιπόν αυτό πυράνχα είναι απειλητικό για την παγκόσμια κοινωνία. Και βλέπουμε ότι κυρίως απασχολεί σαν πληγή του Φαραώ, σαν πληγή της Αποκαλύψεως και θα δούμε στη συνέχεια. Μας οδηγούν αυτά τα δεινά, αυτές οι αρρώστιες, να διαβάσουμε την Γραφή, να διαβάσουμε την Παλαιά και κυρίως την Καινή Διαθήκη, την Αποκάλυψη, που προφητεύονται σαν μαστιγώματα που φέρνει ο ουρανός στην γη, μήπως και μετανιώσουμε και θεραπευτούμε από την πόρωσή μας και την αμαρτωλή μας ζωή. Μια άλλη μολυσματική ασθένεια, το λεγόμενο σύνδρομο του κόλπου, πήγαν εκεί στον κόλπο, δήθεν να χτυπήσουν τον Σαντάμ Χουσέιν, αλλά κυρίως για να εξασφαλίσουν τα πετρέλαια και άλλες απολαβές, για να εξασφαλίσουν υλικά ωφέλη, όχι για να επιβάλλουν την τάξη και την ειρήνη. Τι τους φταίνε τόσες χιλιάδες, 200.000 παιδιά που πεθαίνουν στο Ιράκ από την πείνα και από την έλλειψη των φαρμάκων? Όχι τόσο από την πείνα, όσο από την έλλειψη φαρμάκων, 200.000 παιδιά. Τι τους φταίνε? Ο κόλπος φταίει ακόμα, αφού αναγνώρισαν το Κουβέιτ οι Ιρακινοί. Θέλουν να λιγοστέψουν τους μαύρους. Στην Αφρική να λιγοστέψουν και τους Ιρακινούς. Και βάζουν και μαλώνουν. Ιρακινοί και Ιρανοί, μαλώνουν και οι άλλοι, μαλώνουν και από εδώ να πουλούν όπλα. Και έτσι να δοξάζεται ο μαμονάς των μεγάλων κρατών με τις βιομηχανίες των όπλων τους. Μολυσματική λοιπόν ασθένεια, το σύνδρομο του κόλπου. Αυτό δεν το είχαμε προσέξει. Από τις πολλές χιλιάδες που έλαβαν μέρος στον πόλεμο του κόλπου, 600 τόσες χιλιάδες, 697.000, δηλαδή 700 περίπου χιλιάδες έλαβαν μέρος στον κόλπο, και από αυτές τις χιλιάδες έχουν προσβληθεί πάρα πολλοί. 29.000 έχουν δηλώσει συμπτώματα του ιού, του συνδρόμου του κόλπου. Ένας ιός είναι, όπως λέγουν οι επιστήμονες, και έχουν βρει, σύμφωνα με συγκεκριμένες έρευνες, ότι 1.200 έχουν έκδηλα σε προχωρημένο στάδιο τα συμπτώματα αυτού του ιού του κόλπου. Επίσημες στατιστικές, έχει προσβάλει λοιπόν τους στρατιώτες εν κάποιος ιός, αποκλείεται να είναι μετατραυματικό άγχος, ψυχολογικό σύνδρομο. Δεν είναι τέτοιο πράγμα, το απέκλεισαν οι έρευνες, αλλά είναι βακτηριδιακή μόλυνση από χημικούς βιολογικούς παράγοντες, από τα χημικά των
όπλων τα οποία είχαν κοντά τους οι στρατιώτες και μάλιστα είναι μεταδοτική ασθένεια, το σύνδρομο του κόλπου. Μεταδοτική ασθένεια. Οι στρατιώτες τις μετέδωσαν τις όρθιες αυτές στις γυναίκες τους και στα παιδιά τους, ώστε σύζυγοι των στρατιωτών 78% αρρώστησαν και τα παιδιά 25%. Και 65 από τα νέα παιδιά που γεννήθηκαν αρρώστησαν. Μεγάλη λοιπόν πληγή του Φαραώ, το σύνδρομο του κόλπου. Κάτι έφταιξαν εκεί και οι Αμερικάνοι. Δεν πήγαν για το δίκαιο, αλλά πήγαν για άλλες αιτίες, για τα καλά και συμφέροντα των πετρελαίων. Ή για κάποια άλλα αίτια που δεν είναι σκοπός, εμείς δεν έχουμε λόγο να κρίνουμε εξοχιστικά. Αλλά εμείς βλέπουμε την πληγή του Φαραώ. Τα αίτια λοιπόν είναι η έκθεση σε χημικούς ή βιολογικούς παράγοντες και σε ραδιενέργεια και χημικά όπλα τα οποία είχαν. Επομένως, να μια άλλη πληγή του Φαραώ, η οποία ξεφύτρωσε. Και δεν μας φτάνουν οι άλλες πληγές που έχουμε. Τόσες ιώσεις και αρρώστιες που ξεφύτρωσαν από τα διάφορα τσενομπίλι, τις πυρηνικές δοκιμές ή τα πυρηνικά απόβλητα που τα θάπτουν και στις γειτονικές μας χώρες. Δεν ξέρουμε και πόσα έχουν καταποντήσει στο Αιγαίο, στο Ιόνιο, στους ωκεανούς, στην Μεσόγειο. Πόσα έχουν καταποντήσει δεν τα έχουμε βρει. Και τώρα βρίσκουμε μόνο τα τοξικά απόβλητα από τα φυτοφάρμακα και στο Αιγαίο που τα καταπόντησαν και στα χωράφια τα οποία τα είχαν θάψει άφρονες εδώ και 20-25 χρόνια. Δεν μας φτάνουν οι καρκίνοι και οι αρρώστιες, οι αθεράπευτες. Δεν μας φτάνει και το AIDS, μια μάστιγα, η πανούκλα του αιώνα μας όπως χαρακτηρίζεται, η οποία μεταδίδεται όπως θα δούμε με διάφορες αιτίες, ακόμα και με τη μετάγγιση μολυσμένου αίματος, ώστε τρόμος σε όλη την Ευρώπη από όταν στα νοσοκομεία, γιατί αγόρασαν το μολυσμένο αίμα από τη γερμανική εταιρεία που είχε AIDS. Πού να είναι ασφαλής λοιπόν ένας άνθρωπος σήμερα? Πού να ασφαλιστεί? Στα νοσοκομεία να θεραπευτεί ή να κολλήσει αρρώστια? Στην εξοχή που θα πάει να κάνει ένα περίπατο και να φάει ένα φρούτο, να πει λίγο νερό, και αν είναι μολυσμένο από τα νερά, αν είναι μολυσμένα από τις υπόγειες αυτές ταφές των αποβλήτων, είτε από την όξινη βροχή των εργοστασίων, είτε από την βροχή την ραδιενεργό των διαφόρων Τσερνομπίλ, που σε όλο τον πλανήτη έχουν με ραδιενέργεια μολύνει την ατμόσφαιρα. Πού να στραφεί κανείς να βρει ασφάλεια? Πουθενά, αγαπητοί τηλεθεατές. Είμαστε λοιπόν στο έλεος του Θεού. Αυτή η κατάσταση που είναι πολύ πιο τραγική, δεν τα λέω να σας φοβήσω, ούτε να κάνουν τον μπαμπούλα οι αρρώστιες. Τα βλέπουμε καθημερινά, τα διαβάζουμε και τα ακούμε, να τα λέγουν οι εφημερίδες και τα ραδιόφωνα και να τα παρουσιάζουν τα τηλεοπτικά κανάλια, τα οποία κόπτονται να ψαρέψουν τέτοιες αιτίες νόσων και να τα διεκτραγωδούν. Εμείς δεν θα κλάψουμε ούτε θα μυρολογήσουμε για αυτές τις αρρώστιες. Απλώς τις διαπιστώνουμε για να βγάλουμε ένα συμπέρασμα. Τι φταίει λοιπόν και όλες οι αρρώστιες αυτές καταπλάκωσαν τον πλανήτη και στενάζουν οι άνθρωποι? Όχι μόνο από την πείνα, όχι μόνο ένα εκατομμύριο, 2 εκατομμύρια παιδιά έχουν σκοτωθεί και αποθάνει από αρρώστιες στην Ρουάντα και στην Πέριξ της Ρουάντας περιοχή. Όχι μόνο η πείνα, όχι μόνο οι κλασικές αρρώστιες, αλλά και αρρώστιες με νέους ιούς, με ραδιενέργειες, με τοξικά απόβλητα, τα οποία τώρα φανερώνονται. Και αρρώστιες όπως φερυπίν, με τον ιό πυράνχα, τον σαρκοβόρο που από καιρού εις καιρόν απασχολεί. Και τότε όταν μας αδικούσαν το Μάιο για το Σκοπιανό και το Βορειοποιητικό, λέγαμε καλά να πάθουν οι παλιοί άνθρωποι, αυτοί οι οποίοι γνωρίζουν μόνο την αδικία και λατρεύουν τον μαμονά τους, και αυτοί είναι εκείνοι που μας φέρνουν και τα διάφορα χαράγματα τα αντίχριστα, όπως και το χάραγμα το 666, το οποίο περνούν μέσα στις κάρτες, μέσα στις ταυτότητες της Αμερικής και της Ευρώπης, σε μυστικό κώδικα, μέσα κωδικοποιημένο μέσα στις μαγνητικές λωρίδες, ή και ο φανερό το χάραγμα αυτό σε παλαιότερες
κάρτες και ταινίες ή και αυτό το οποίο το βλέπουμε σήμερα στο UPC, στο ΕΑΝ, να περιέχεται στις γραμμώσεις που εξέχουν στην αρχή, το μέσον και το τέλος, που είναι οι ορατές συνιστώσεις του 6, 6, 6, 6. Αυτοί λοιπόν που είναι η σφαγή των λαών, λέγαμε τότε, καλά να πάθουν που πάσχουν από αυτές τις αρρώστιες. Θα πείτε, η πατρίδα μας δεν έπαθε καμιά τέτοια αρρώστια. Ανέφεραν και στην πατρίδα μας ότι σημειώθηκε κάποιο μικρό κρούσμα εκεί στην Καβάλα, αλλά δεν ήταν θανατηφόρο. Ένα παράδειγμα μοναδικό. Δεν αναφέρθη στην πατρίδα μας κανένα άλλο παράδειγμα. Όχι επειδή εδώ εμείς είμαστε του Χριστού και του Θεού και οι άνθρωποι καλοί, αλλά όσο να είναι, εδώ τόσοι χριστιανοί, τόσα μοναστήρια, τόσες λειτουργίες, τόσες προσευχές υπερηγίας, ειρήνης κλπ. Δεν μπορούν να μην φέρουν και κάποιο αποτέλεσμα. Φυσικά δεν αποκλείουμε, εάν παραμείνουμε λαός απειθής και λαός αποστάτης, δεν αποκλείουμε να γνωρίσουμε τέτοιες πληγές του Φαραώ και εμείς στην πατρίδα μας. Εμείς γνωρίσαμε τουρκοκρατίες, γνωρίσαμε συμφορές, γνωρίσαμε καταστροφές, όχι όμως την κλίμακα που γνώρισαν άλλες χώρες διεφθαρμένες. Χώρες του Μαμονά, χώρες του Αντιχρίστου, χώρες του σατανισμού που θέλουν και εμάς να αντιχριστοποιήσουν και σατανοποιήσουν. Μη γέννητο λοιπόν έρθει εδώ σε εμάς όλη αυτή η κακή πληγή του Φαραώ. Οι κακές πληγές του Φαραώ. Και περισσότερο από όλες τις πληγές μας τρομοκρατεί αυτό το AIDS, το οποίο κινδυνεύει να γίνει πολύ πιο απειλητικό από τις πυρηνικές βόμβες, γιατί εκεί στις πυρηνικές βόμβες ο άνθρωπος σκοτώνεται και τελειώνει, ενώ με το AIDS κουβαλάει επάνω του τον χάρο νύχτα μέρα και δεινοπαθεί. Βέβαια δεν θα ερευνήσουμε εμείς την αρρώστια του AIDS σήμερα από πλευράς ιατρικής ή στατιστικής, από πλευράς αιτίων συμπτωμάτων και από πλευράς προλήψεως ή θεραπείες. Απλώς θα στραφούμε στην Αγία Γραφή να βρούμε ένα στίχο ο οποίος μας προλέγει αυτές τις πληγές του Φαραώ που αναφέραμε, και την πανούκλα και την χολέρα και τον πυράνχα ιό, τον σαρκοβόρο, που έπληξε κυρίως της Δυτικής Ευρώπης τους λαούς, τους απίθαρχους και ιδωλολάτρες του Μαμονά, λάτρεις και αθέους και απίστους και σατανιστές, αλλά και το AIDS που απειλεί και τη δική μας πατρίδα, που υπάρχουν αρκετοί φορείς του AIDS και άρρωστοι και κάποιοι αποθυνίσκουν. Μέσα λοιπόν στην γραφή βλέπουμε κάποια τέτοια παραδείγματα τα οποία μας μιλούν για αρρώστιες σύγχρονες που είναι άλλες πληγές του Φαραώ. Αρρώστιες που δεν τις περιμέναμε να φανερωθούν και απειλούν να καταστρέψουν τον πληθυσμό επί της γης. Τέτοιες αρρώστιες λοιπόν είναι πιο πολύ απειλητικές από την πανούκλα, από την ιδωλοσία, από την χολέρα, που και αυτή τώρα θερίζει κάποιους πληθυσμούς της γης. Ερχόμαστε στην Παλαιά Διαθήκη και βλέπουμε ότι μια αρρώστια σαν το AIDS, σαν την πανούκλα, σαν τον σαρκοβόρο ιό που αναφέραμε, υπάρχει μέσα στο Δευτερονόμιο, και διαβάζουμε στο Δευτερονόμιο κεφάλαιο 28 στίχος 35. Κεφάλαιο 28 στίχος 35. Διαβάζουμε το εξής. Εφόσον λέγει δεν ακούσετε το λόγο του Κυρίου, λέει στους Ιουδαίους εδώ η φωνή του Θεού, εφόσον δεν ακούσετε τον Θεό, θα σας χτυπήσει με χίλιες δυο πληγές, με φτώχεια, με πείνα, με δυστυχία, με τούτο, με εκείνο, με το άλλο. Και τελικά στο στίχο 35, πατάξεσαι Κύριος εν έλκει πονηρό, επί τα γόνατα και επί τα σκρίμας, ώστε μη δίναστε οι Αθήνεσαι από ίχνους των ποδών σου έως της κορυφής. Θα σε χτυπήσει, λέγει, με έλκος πονηρών από τα γόνατα και τις κνήμες μέχρι και πάνω το έως της κορυφής σου, από τα πόδια μέχρι και το κεφάλι σου, ώστε να μην δίνεσαι να θεραπευτείς από τα νύχια των ποδιών σου μέχρι τις τρίχες της κεφαλής σου. Και σε άλλο στίχο, Φερυπίνης των 27, μας λέγει κάποιο παρόμοιο έλκος, πατάξεσαι εν έλκει Αιγυπτίο, όπως μας θυμίζει την έκτη πληγή του Φαραώ, φλικτίδες αναζέους, φουσκάλες που έκαιγαν, σαν τον πυράχα ιό ήταν και εκείνες τότε.
αλλά σε κλίμακα περιορισμένη μόνο στην Αίγυπτο για τους Αιγυπτίους, τους ειδωλολάτρες που ταλαιπωρούσαν τότε των λαών των Ιουδαίων. Πατάξεσαι εν ελ και Αιγυπτίο εις την έδραν και ψώρα αγρία και κνήφι, ώστε μη δίναστε σε η Αθήνα. Από την Παλαιά Διαθήκη ερχόμαστε στην Καινή Διαθήκη για να δούμε μία από τις φιάλες του θυμού του Θεού. Θα πείτε, ο Θεός θυμώνει? Δεν θυμώνει ο Θεός όπως θυμώνουν οι άνθρωποι. Οι άνθρωποι θυμώνουν με πάθος, με κακία. Ο Θεός θυμώνει με αγάπη, δηλαδή αγαπά και μας τιμωρεί. Δεν θυμώνει ανθρώπινα, αλλά μας τιμωρεί για να μας παιδαγωγήσει, για να μας θεραπεύσει με το κακό της νόσου, το φυσικό κακό, να μας θεραπεύσει από το ηθικό κακό, την αμαρτία, την ηθική πανούκλα, το ηθικό AIDS, την ηθική πόρωση και ανοσοποίηση του πνευματικού μας αμυντικού συστήματος. Πόσες φορές μετανιώνουν οι άρρωστοι και στο κρεβάτι του πόνου εκεί είναι η μετάνοια του ανθρώπου πιο πολύ, θα λέγαμε, ζωντανή από ότι όταν όλα πάνε καλά. Ερχόμαστε στην Αποκάλυψη, κεφάλαιον 16, στίχος 1 και 2. «Και ήκουσα μεγάλης φωνής εκ του ναού λεγούσης της επτά αγγέλης, και είπε στους επτά αγγέλους, ο Θεός, υπάγεται και εκχέεται τα επτά φιάλες του θυμού του Θεού στην υγιήν». Πηγαίνετε, λέει, να ξεχύσετε τις επτά φιάλες του θυμού του Θεού στην υγιήν. Δηλαδή, να σκορπιστεί η πληγή, η άλλη πληγή του Φαραώ, από κάθε ένα άγγελο, για να χτυπήσουν τους ανθρώπους, τους αποστάτες, αμαρτωλούς, τους πορωμένους, τους αθέους, τους αντιχρίστους, τους φραγιζόμενους με το χάραγμα του Αντιχρίστου που λένε δεν είναι τίποτα και τα τι αυτά και τα τι αυτά. Και μάλιστα αυτούς τους σατανολάτρες και σατανιστές, τους δαιμονικούς ανθρώπους που θέλουν να δαιμονοποιήσουν την κοινωνία των ανθρώπων και βγαίνουν και από τα κανάλια μάλιστα να πούν δόξα το διαβόλο μερικοί και δεν φοβούνται τον Θεό, μήπως τους πλήξει καμιά πληγή του Φαραώ. Δεν αστιεύεται ο Θεός, μακροθυμεί και αγαπά, αλλά όταν αγαπά Κύριος παιδεύει. Όποιον τον εγκαταλείψει, αυτό είναι κατάρα, δεν θεραπεύεται, κολλάζεται, πεθαίνει αμετανόητος. Όποιον ο Κύριος παιδεύσει, φυσικά, αυτό είναι αγάπη. Αλλά τιμωρεί ο Θεός και εκείνους που δέχονται το σφράγισμα του θηρίου του Αντιχρίστου, οι οποίοι μένουν αμετανόητοι και λατρεύουν τον σατανά, λατρεύουν τον μαμονά, λατρεύουν το χρήμα, απολυτοποιούν τις σχετικές αξίες, απολυτοποιούν τα υλικά αγαθά, την σάρκα, απολυτοποιούν το οποιοδήποτε σχετικό, την οποιοδήποτε σχετική αξία και τις κάνουν θεούς. Ιδού λοιπόν ότι έρχονται πληγές, τις βλέπουμε, δεν τις λέγει μόνο η Γραφή, τις βλέπουμε ανάμεσα στις ανθρώπινες κοινωνίες. Στίχος 2 λοιπόν του κεφαλαίου 16 της Αποκαλύψεως. Η πρώτη λοιπόν φιάλη και η πρώτη πληγή, η έσχατη πρώτη από τις 7. «Και απήλθεν ο πρώτος άγγελος και εξέχε την φιάλην αυτού εις την γη». Και έρχεται λοιπόν ο άγγελος και εκχέει την πρώτη φιάλην αυτού στη γη. Φιάλη λοιπόν είναι ακριβώς μια πληγή, μια τιμωρία που επιτρέπει ο Θεός, και εδώ είναι ένας ανθρώπινος τρόπος εκφράσεως. «Εξέχε την φιάλην αυτού στην γη και γένε το έλκος κακών και πονηρών επί τους ανθρώπους, τους έχοντας το χάραγμα του θηρίου και τους προσκυνούντας τη εικόνη αυτού». Έπεσε λοιπόν μια πληγή, πληγή που επέτρεψε ο Θεός. Και τι έγινε? Έλκος κακών και πονηρών. Να το AIDS, να ο πυράνχα ιός ο σαρκοβόρος, να οι πανούκλες και οι άλλες αρρώστιες, κυρίως όμως το AIDS. Έλκος κακών και πονηρών επί τους ανθρώπους, τους έχοντας το χάραγμα του θηρίου και τους προσκυνούντας τη εικόνη αυτού. Όπως ερμηνεύουν οι Άγιοι Πατέρες, φερειπίν ο Ανδρέας Κεσαρίας, έλκος κακών και πονηρών είναι πρώτον στην συνείδηση, στην καρδία, που πλήττει την καρδία του ανθρώπου που λατρεύει τον μαμονά, λατρεύει τον Αντίχριστο. Το αυτό περίπου μας λέγει και ο Αρέθας Κεσαρίας στην ερμηνεία του. Έλκος οδύνει ψυχική πρώτα και μετά σωματική. Έλκος εξέχει την φιάλη αυτού επί την γη. Επί την γη, λέγει ο Αρέθας και όπως και ο Ανδρέας Κεσαρίας. Σημαίνει επί την γη τους εντυματιότητων γηίνων περισπομένους.
Γη σημαίνει τους γηίνους, τους χωματένιους, τους ανθρώπους που είναι χώμα, που είναι, φέρνουν μόνο τον Αδάμ της πτώσεως και όχι τον Αδάμ της ανορθώσεως, των Χριστών που είναι χωματένιοι, σαρκολάτρες, δεν έχουν την πνευματική, θα λέγαμε, λειτουργία. Σε αυτούς λοιπόν έρχεται, για την ματαιότητα των γηίνων έρχεται και πλήττει αυτή η πληγή. Και σαφηνείς λοιπόν, επί τους πονηρούς ανθρώπους, πονηροί δε ποιοι δυνατοί να είναι παρά αυτοί που δέχονται το χάραγμα του Αντιχρίστου, για τα επίγεια, τα υλικά λατρεύουν τον Αντίχριστο, να μην στερηθούν, να μην τυχόν πεινάσουν, να μην τους λείψει κάποιο αγαθό. Πολύ ωραία μας μεταφράζει και ο άρτιμος Ιεροσολύμων, που μας λέγει: η φιάλη φανερώνει τον θεϊκό θυμό με την έννοια που αναφέραμε, με ανθρωποπαθή έκφραση, που ο Θεός δεν θυμώνει ανθρώπινα με μίσος, με πάθος, με κακία, αλλά μας παιδαγωγεί τιμωρώντας για μετάνοια. Επιτυχή λοιπόν σημαίνει τους ανθρώπους που φρονούν τα γήινα, την δόξαν των πλούτων των κοσμικών, που αναπαύονται μόνο στο χωικό σώμα και νεκρώνουν την ψυχή, που δέχονται το χάραγμα του θηρίου και προσκυνούν τον Αντίχριστον και την εικόνα αυτού. Ο αείμνηστος Ιωήλ Γιαννακόπουλος στην ερμηνεία του μας αναφέρει έχει κάποιες αναφορές στον Διονύσιο Αλεξανδρίας, ο οποίος αναφέρει ότι και επί της εποχής του Διονύσιου Αλεξανδρίας η Πανούκλα είχε πλήξει την Ρωμαϊκή Διεφθαρμένη Αυτοκρατορία και είχαν πεθάνει πολλά εκατομμύρια άνθρωποι. Οι δε χριστιανοί στην Αίγυπτο ερχόταν να περιποιηθούν τους νοσούντας και αποθνίσκοντας από την Πανούκλα, την κακή και πονηρά αυτή αρρώστια, και καμιά φορά ακολούσαν την αρρώστια αυτή και οι χριστιανοί και πέθαιναν σαν ήρωες, σαν μάρτυρες στον αγώνα αυτό της ανθρωπιάς. Ιδού λοιπόν η πληγή του Φαραώ και περισσότερων κάποιοι ερμηνευτές, όπως και ξένοι, έρχονται να εκπληρώσουν αυτήν την αρρώστια, αυτήν την κακή πληγή. Ξαναδιαβάζω τον στίχο 2 του κεφαλαίου 16 της Αποκαλύψεως. «Και απήλθεν ο πρώτος άγγελος και εξέχε την φιάλην αυτού εις την υγιήν». Στην εκείνη λοιπόν, τον κόσμο, την ανθρώπινη κοινωνία και τους σαρκικούς, χωματένιους, αντιπνευματικούς ανθρώπους. Και γένε το έλκος κακών και πονηρών. Δεν είναι μόνο ο καρκίνος ή ο σαρκοβόρος ή ιός που τρώγει τις σάρκες ή η πανούκλα ή η χολέρα και αρεσόδης. Δεν είναι τόσο αυτές. Όσον το έλκος κακών και πονηρών είναι κυρίως το AIDS. Και εν την μέτρο είναι ο σαρκοβόρος ή ιός που αναφέραμε, που πρώτα εμφανίζεται στην Αγγλία φέτος τον Μάιο, και βλέπουμε ότι είναι και στην Αμερική, την πόλη αμαρτωλή Αμερική που δεν βάζει μυαλό. Και φυσικά θα περιμένει την καταστροφή της, γιατί ίσως είναι αυτή που θα δεχθεί να πληγωθεί πολύ περισσότερο, που θα υποστεί τις πληγές της Αποκαλύψεως, γιατί πανδυνών και εκ της Αμερικής, όχι μόνο της Αμερικής, κυρίως εκ της Αμερικής. Πανδυνών, ας μετανιώσει, γιατί μας περιμένουν πολλά δεινά. Βέβαια, εκεί στην Αμερική, αποθνίσκοντας από το AIDS, είναι εκατομμύρια σήμερα. Η πρώτη λοιπόν αυτή φιάλη, που μας φανερώνει το έλκος των κακών και των πονηρών, το αθεράπευτον, είναι κυρίως το AIDS. Μας συνδέει με την πληγή λοιπόν της Αιγύπτου, που είναι η έκτη πληγή, οι φλικτίδες αναζέουσες, και βλέπουμε ότι πραγματικά πλήττονται από αυτήν την αρρώστια οι άνθρωποι οι έχοντες το χάραγμα του θηρίου, δηλαδή που φέρουν από παλαιά το χάραγμα αυτό, το αόρατο και το ορατό. Το αόρατο χάραγμα είναι η δέσμευση της βουλήσεώς τους στο πονηρό, στην αμαρτία, στην κακία, στην αθλειότητα. Όταν σφραγίζουν το θέλημά τους, την θέλησή τους, το ηγεμονικό τους με την σφραγίδα, την κακή, και ταυτίζουν το θέλημά τους με το σατανά, και τέτοιοι σφραγισμένοι ήταν ανέκαθεν από την εποχή του Αδάμ. Ο πρώτος αντίχριστος έγινε ο Αδάμ και η Εύα. Και φυσικά θεραπεύονται με την εξορία εκ του παραδείσου και με τα όσα δεινά επισυμβαίνουν,
Και τελικά έρχεται ο Χριστός να θεραπεύσει από αυτή την αντιχριστοποίηση και να σπάσει τον δεσμό και να διαλύσει τα έργα του διαβόλου και την σφραγίδα του αντιχρίστου που δεσμεύει, σφραγίζει την θέληση και την κοινή στο πονηρό, στο κακό, στο σατανικό και την ακινητοποιεί, την κοινή στο πονηρό και την ακινητοποιεί στο αγαθόν. Αυτή είναι η ηθική σφραγίδα της βουλήσεως επί του μετόπου. Και φυσικά και επί της χειρός που προάται τα έργα τα πονηρά, όπως λέγουν οι Άγιοι Πατέρες που ερμηνεύουν την Γραφή. Αλλά υπάρχει και η ορατή σφραγίδα. Το χάρεγμα το ορατό, που είναι όπως γνωρίζουμε γνώρισμα του εμπορευτέου και έχουν σφραγίσει όλα τα τυποποιημένα προϊόντα με αυτό το barcode που ήταν αθώ, αλλά το σφράγισαν, το μαγάρισαν με το 666 για να καυχόνται οι αντίχριστοι ότι όλα τα προϊόντα τα έχουν σφραγίσει με τη σφραγίδα του αντιχρίστου. Δεν μετανιώνουν, τα λέμε εμείς και εδώ και αλλού, δεν μετανιώνουν. Οι πληγές λοιπόν του Φαραώ θα είναι ασταμάτητες. Σε ποιους έρχονται λοιπόν αυτές οι πληγές κυρίως? Σε αυτούς που σφραγίζονται και στο μέτωπο και στο χέρι. Ακούσαμε ότι πολλά εκατομμύρια στην Αμερική το έχουν βάλει το χάραγμα, φυσικά με λέιζερ, αόρατο στο κεφάλι ή και ορατό με μπαρκόντα ακόμα, και γράφουν περιοδικά και εφημερίδες και δημοσιεύουν κεφάλια και ξυρισμένα κούτελα να φέρουν μέτωπα και το άνω της κεφαλής να φέρουν τον μπαρκόντ με το 666. Δικαιολογημένα λοιπόν εκεί να έχουν τόσα κρούσματα από το AIDS. Το AIDS φυσικά δεν μπορούμε να πούμε ότι θα προσβάλλει μόνο τους αμαρτωλούς, τους αντιχρίστους και τους σατανιστές. Μπορεί να προσβάλλει, γιατί ο Θεός μαζί με τα ξερά και τα χλωρά, θα πεις, αφήνει να προσβληθούν και κάποιοι που είναι ευσεβείς, ακόμα και άγιοι, μπορούν να, και σε αυτούς φυσικά δεν θα είναι πληγή του Φαραώ προς κολασμόν, αλλά προς δοκιμασία, για μείζωνα αγιότητα, για να υποστούν τρόπον την ένα μαρτύριο συνειδήσεως, βασανιζόμενοι και από μία αρρώστια. Γνωρίζουμε όπως φερεπίνο ο γερόντας Πορφύριος, τη Μαλακάσα, το επώνυμο Μπαϊρακτάρης, είχε μία φοβερή αρρώστια που την επέτρεψε ο Θεός, όχι επειδή ήταν αμαρτωλός, κατά την κοσμική έννοια, φυσικά ο Δής αναμάρτητος, αλλά επειδή ο Θεός επέλεξε και αυτόν τον τρόπο για να τον εξαγιάσει περισσότερο. Δεν λέμε λοιπόν ότι όσοι προσβλήθηκαν από το AIDS είναι μόνον αυτοί οι σαρκολάτρες, αυτοί οι σοδομιστές που φέρνουν τα Σόδομα και τα Γόμαρα στη σημερινή εποχή, που δεν διστάζουν να κάνουν και τις τηλεοπτικές τους, θα λέγαμε, εκπομπές, αλλά Σόδομα και Γόμαρα. Κάποια κανάλια, θα πούμε και ονόματα σε άλλη εκπομπή, κάποια κανάλια που θέλουν να παραστήσουν την σύγχρονη εποχή, σοδομική εποχή που χρειάζεται έναν άλλον καταποντισμό, μια άλλη πληγή. Μα υπάρχουν οι πληγές. Εδώ μας λέγει λοιπόν μια έρευνα ότι ένας άνθρωπος κάθε 14 λεπτά κολλάει AIDS και 300 πεθαίνουν κάθε εβδομάδα από αυτή την πληγή. Και αυτό φυσικά πρώτου 1992. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας εκτιμά ότι 2 εκατομμύρια Αμερικάνοι είναι μολυσμένοι από το 92 μέχρι το 92 είναι μολυσμένοι από το AIDS. Πολύ περισσότεροι αρρωσταίνουν στη συνέχεια, γιατί αυτός ο τρόπος ζωής είναι που οδηγεί σε αυτή την πληγή του Φαραώ. Γιατί λοιπόν έρχεται αυτή η πληγή? Η πληγή για να φανερωθεί ότι ο άνθρωπος είναι εθνητός, και όσο καυχόνται με τις ανακαλύψεις τους, με τους τρόπους να απολαμβάνουν, λέει, την ειδονή και το σεξ χωρίς να κολλάνε την αρρώστια, κολλάνε με άλλον τρόπο. Βέβαια δεν θα αναπτύξω εγώ τους τρόπους μεταδόσεως του AIDS. Έρκος κακών και πονηρών λοιπόν, το οποίο βλάπτει και την ψυχή που πληγώνεται και πονά και το σώμα το οποίο υποφέρει, και φυσικά είναι φοβερά τα συμπτώματα, και τελικά το σώμα οδηγείται μαζί με τον άνθρωπο στον θάνατο. Υπάρχουν πολλά στοιχεία τα οποία μας μιλούν για το AIDS. 5 εκατομμύρια φορείς του AIDS ήταν προ του 1991. Έγιναν διάφορα συνέδρια, όπως το συνέδριο στην Αγγλία. Η πριγκίπισσα Άννα εκεί έδωκε μια δωρεά 8,1 εκατομμύρια λίρες για να γίνουν έρευνες όλο τον κόσμο, επειδή το AIDS δεν γνωρίζει σύνορα, ώστε
να γίνει πρόοδος στις έρευνες για την καταπολέμηση της αρρώστιας του AIDS. Αλλά ούτε τον καρκίνο ακόμα θεραπεύσαμε. Φυσικά το AIDS σημαίνει θάνατος. 100% όπως λένε και οι ειδικοί γιατροί και γράφουν σε βιβλία. Όσο και να προσπαθήσει λοιπόν η παγκόσμια κοινωνία να καταπολεμήσει το AIDS με τους τρόπους που γνωρίζει αυτή, δεν θα μπορέσει να φέρει ένα αγαθό αποτέλεσμα. Γιατί όπου πέφτει βαρύ το χέρι της τιμωρίας από τον Θεό, ναι, της τιμωρίας, όχι με την ανθρώπινη έννοια. Ο Θεός τιμωρεί αγαπώντας, γιατί αυτό είναι η αγάπη. Κάποιοι μπερδεύουν τα πράγματα, δεν μπορούν να καταλάβουν πώς τιμωρεί ο Θεός. Και λένε άνθρωπος είναι, πάθη έχει, άχτη μας έχει, ηνάτη μας έχει. Όχι, αγάπη μας έχει, αγάπη είναι. Αλλά η αγάπη του Θεού, όπως θα πούμε σε ειδική εκπομπή, μόνο, θα λέγαμε θα αφιερώσουμε ένα θέμα, μόνο για να δούμε πώς είναι αγάπη του Θεού, οι διάφορες πληγές και οι διάφοροι κολασμοί. Είναι αγάπη, γιατί θα πω μόνο δύο λόγια τώρα, όπως καλή φορά, σαν συμπληρωματικά. Η αγάπη αυτή λοιπόν του Θεού μας λειτουργεί σαν φυσικό κακό, αρρώστιες φέρει πίν, κίνδυνοι, απειλές, όπως το AIDS, για να θεραπευτεί το ηθικό AIDS, η ηθική πόρωση, η ηθική κακότητα. Και έρχεται λοιπόν ο Θεός σαν γιατρός τα εναντία της εναντίης. Μας φέρνει λοιπόν τον πόνο, την αρρώστια να θεραπευτεί, η αρρώστια η ψυχική και ο άνθρωπος να γυρίσει στην λογικότητά του, να μην λειτουργεί ως κτήνος, αλλά να λειτουργεί ως άνθρωπος λογικός. Είναι λοιπόν μια αυτοτιμωρία, θα λέγαμε. Όταν ο άνθρωπος αμαρτάνει, αυτοτιμωρείται και έχει τον Θεό παιδαγωγόν που τον συνετίζει με την πληγή, με το ράπισμα αυτό. Βέβαια, ας πούμε δύο λόγια συνοπτικά, ένα-δύο λεπτά ακόμα και να καταλήξουμε. Το πρόβλημα του AIDS είναι, θα λέγαμε, μια οργή του Θεού, παιδαγωγούσα αγάπης εκδήλωσης του Θεού. Διότι ακριβώς ο άνθρωπος φεύγει από τα όρια του, την λογικότητά του και παρομοιάζεται με τα κτίνη τα νόητα και ζει σαρκολατρικά σαν άλογο κτίνος. Είναι αποτέλεσμα της ηθικής σαρκικής διαστροφής, της διαστροφής του έρωτα. Απολυτοποιεί το έρωτας, αυτονομείται, πάβει να λειτουργεί ο άνθρωπος σαν σύνολο ψυχοπνευματικό, σαν πνευματικός άνθρωπος και έτσι απολυτοποιεί μια ειδονή αποκομμένη από κάθε άλλη πνευματική λειτουργία και κάνει κατάχρηση και παράχρηση και καταφύση και παραφύση και τόσα άλλα δεινά, ώστε να γίνεται ο άνθρωπος τελείως παράλογος. Και σε αυτόν τον τρόπο αντιγράφει και εδώ η πατρίδα μας, που έχει κάποια κρούσματα φυσικά λίγα, αλλά αυξάνουν, αντιγράφει την δυτική κοινωνία της σαρκολατρίας. Αλλά να διαβάσουμε τώρα μια-δύο γραμμές από τον... Ας κλείσουμε, αγαπητοί ακροατές, αυτή την εκπομπή, με το να διαβάσουμε δύο γραμμές από τον Νίκο Ζακόπουλο, τον σεξολόγο γιατρό, ο οποίος έρχεται εδώ να θεολογήσει. Και λέγει το έτσι εξελίσσεται σαν πανούρα του αιώνα μας. Μια σοπηλή πυρηνική καταστροφή, πολύ πλέον επικίνδυνη από την τραγική της Χειροσύμα. Είναι αυτά τα τρομοτινά το έτσι της πανσεξουαλικότητας, μια βόμβα που απειλεί την κοινωνία μας. Και φυσικά κάνει κάποιες διαπιστώσεις, για να καταλήξω. Μια διαπίστωση ότι υπάρχει ακριβώς το έτσι είναι τιμωρία της σεξουαλικής ανομαλίας και ακολασίας. Είναι, το λέω με απλά λόγια, είναι η υπέρβαση ενός μέτρου στις σεξουαλικές σχέσεις και φυσικά είναι ένα αποτέλεσμα του πανσεξουαλισμού των μέσων ενημερώσεως. Εφημερίδες, περιοδικά, τηλεοπτικά κανάλια που βγάζουν κοπέλες και τις γδίνουν στα κανάλια και λένε είναι στο τάδε πορνείο και κάνουν προαγωγήνης πορνεία και δείχνουν τα αποκρυφά τους μέλη με σκανδαλιστικούς χορούς και αποκαλύψεις και δεν ντρέπονται. Και ρωτάμε, υπάρχουν νόμοι εδώ σε αυτό το κράτος που θέτουν κάποιο όριο? Θα πούμε περισσότερα σε άλλη εκπομπή, αγαπητοί τηλεθεατές, νέες πληγές λοιπόν του Φαραώ.
Και το έτσι είναι μια πληγή. Μη μας πείτε πως δεν είναι μεγίστη απειλή. Εάν δεν ληφθούν μέτρα. Και δεν είναι μόνο τα μέτρα, κάποια προφυλακτικά που λένε κλπ. Κλπ. Είναι μέτρων κυρίως ο άνθρωπος να λειτουργήσει σαν άνθρωπος, άνθρωπος ελεύθερος μεν στην κοινωνικότητά του, αλλά να ξέρει το μέτρο της λογικής, το μέτρο της ηθικής, να γνωρίζει κανόνες ηθικούς και η Εκκλησία είναι ακριβώς που μπορεί να βοηθήσει. Δεν συμφωνούμε με τον κύριο Ματσανιώτη, ο οποίος απέκλεισε την Εκκλησία να έχει μέρος αυτό το πρόβλημα, την καταπολέμηση των ναρκωτικών. Γιατί, κύριε Ματσανιώτη, ποιος θα καταπολεμήσει την ηθική πανούκλα, μάλλον το ηθικό AIDS, το σωματικό AIDS δεν καταπολεμείται, εάν δεν καταπολεμήσουμε πρώτα το εσωτερικό, ηθικό, πνευματικό AIDS, την πόρωση, την αδυναμία αντικρούσεως, αντιστάσεως, εάν εσωτερικά δεν οπλίσουμε, δεν θωρακίσουμε τον άνθρωπο με ηθικές αντιστάσεις, με πνευματικότητα, τότε δεν μπορεί να πει όχι στον προσεξουαλισμό, δεν μπορεί να πει όχι και στις άλλες αιτίες του AIDS. Η Εκκλησία έχει τον πρώτον λόγο στην καταπολέμηση του AIDS. Τον πρώτον λόγο, η Εκκλησία θα στηρίξει τον άνθρωπο, θα του δώσει εσωτερικό περιεχόμενο, και πνεύμα Άγιον και χάριν και δύναμη πνευματική να λειτουργήσει αληθινά σαν άνθρωπος. Αγαπητοί τηλεθεατές, νέες πληγές λοιπόν του Φαραώ. Βλέπουμε ότι εκπληρώνεται η πρώτη φιάλη, πληγή, το έλκος των κακών και πονηρών. Δεν κάνουμε τον μπαμπούλα. Όποιος δεν θέλει, ας μη φοβάται και ας υποστεί τις συνέπειες μιας απρόσεκτης, ακόλαστης, αλκοολατρικής ζωής. Υπάρχουν υψηλοί κίνδυνοι και ομάδες υψηλών κινδύνων και τρόποι, ο τρόπος όλος της ζωής αυτής οδηγεί σε αυτόν τον αφανισμό, την αυτοκαταστροφή. Για όνομα του Θεού, ας βάλουμε ένα όριο, κάποιους φραγμούς και ας βοηθήσει και η Εκκλησία και η Ενωρία με ενημέρωση και με πολλούς τρόπους να προλάβουμε το κακό και να θεραπεύσουμε, αν είναι δυνατόν, το αθεράπευτο, η χάρη σαν θεραπεύσει. Τα μέσα τα ιατρικά δεν θεραπεύουν. Η χάρη θεραπεύει και τα αθεράπευτα. Ας στραφούμε λοιπόν και στην Εκκλησία και ας ζητήσουν αυτοί που πάσχουν από AIDS, από αυτήν την κακή πληγή, το έλκος κακών και πονηρών, μια εξομολόγηση και να κοινωνήσουν και ας πιστεύσουν στον Κύριο. Αυτός έχει τη δυνατότητα να θεραπεύει εκείνα που δεν θεραπεύουν οι γιατροί. Αγαπητοί τηλεθεατές, θα δούμε και άλλες πληγές του Φαραώ σε άλλη εκπομπή. Ευχαριστώ, με παρακολουθήσατε. Χαίρετε. Φίλες και